Λυπημένο ο δυστυχή γκούρα για του αχάριστου συντρόφου του, όπου έγιναν φιλόζωοι ει τον κίνδυνο τη πατρίδο και ανώτερού του, και ει τα αγαθά αυτινού του κάστρου ήταν γενναίοι και ατρόμητοι, και τρώγαν του δυστυχεί Αθηναίους. Αφού είδα την λύπη του, μίλησα καμποσινών σημαντικών Αθηναίων και πήγαν και του είπαν: Μην πικραίνεσαι ότι θέλουν να φύγουν αυτοίνοι. Αυτό το κάστρο το φυλάμενε εμεί όπου το κυριέψαμεν από τους Τούρκους και τώρα δεν τους το δίνομεν αν δεν μας πεθάνουν. Τότε έκατζε ο γκούρα και οι άλλοι και φάγαμεν ψωμί, τραγουδήσαμεν και εγλεντήσαμεν. Με περικάλεσε ο γκούρα και ο Παπακώστας να τραγουδήσω ότι είχαμεν τόσον καιρόν όπου δεν είχαμεν τραγουδήσει, τόσον καιρόν όπου μας έβαλαν οι και γκυχτήκαμε για να κάνουν τους κακούς τους σκοπούς. Τραγουδούσα καλά. Τότε λέγω ένα τραγούδι. Ο ήλιος σε βασίλεψε, Έλληνά μου. Βασίλεψε και το φεγγάρι εχάθη. και ο καθαρός αυγερινός που πάει κοντά την πουλια. Τα τέσσερα κουβέντιασαν και κρυφοκουβεντιάζουν. Γυρίζει ο ήλιος και τους λέει. Γυρίζει και τους κρένει. Εψέσω που βασίλεψα πίσω από μια ραχούλα, άξα γυναίκια κλάματα και αντρών τα μυριολόγια για αυτά τα ροϊκά κορμιά στον κάμπο ξαπλωμένα και με στο αίμα το πολύ είναι όλα βουτημένα, για την πατρίδα πήγανε στον άδει τα καημένα. Ο μαύρος ογκούρας αναστέναξε και μου λέγει «Αδερφέ Μακρυγιάννη, σε καλό να το κάνει ο Θεός, Άλλη φορά δεν τραγούδισες τόσο παραπονεμένα. Αυτό το τραγούδι σε καλό να μας βγει. Είχα κέφι, του είπα, όπου δεν τραγουδήσαμεν τόσων καιρών, ότι οι στάρδια πάντοτε σγλεντούσαμεν. Άρχισε ο πόλεμος και άναψε ο τουφεκισμός πολύ. Πήρα τους ανθρώπους μου, πήγα εκεί καθώς ήμουν διορισμένος και στάθηκα καμπόσο και πολεμήσαμεν. Ήφερα απόξω γύρω τα πόστα. Πήγα στο κονάκι μου ότι έπαιρνε να βασιλέψει το φεγγάρι, να βγάλω τον πεζόδια την κυβέρνηση. Έρχονται μου λένε, τρέξε. Σκοτώθη ο γκούραση στο πόστο του. Έριξε αναντίον των Τούρκων. Απάνου εις την φωτιά τον βάρεσαν, εις τον Αμίλιγγα. Και δεν μίλησε τελείως.